Αυτός είναι η πλατεία του Αχινούδο. Ναι, αυτή είναι. Πού είναι η πλατεία? Ήρθες να πιεις αεράκι? Το σκυλάκι μου πίνει νερό. Μπράβο αγάπη μου, μπράβο το παιδάκι μου το όμορφο. Έλα ποσονάκι, έλα εδώ. Σον, έλα Σον. Σον, Σονάκι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι η πλατεία. Η πλατεία είναι το Αχινού. Μπράβο, μπράβο σου κυρά μου. Ναι, αυτή είναι η πλατεία τους. Μπράβο, μπράβο. Έλα, ποσονάκι, έλα εδώ. Μόνο που είναι άδεια, αυτό είναι το κακό. Πλατεία υπάρχει, κόσμος δεν υπάρχει. Είναι και τα δέντρα. Έχει ένα αλμάπια και δεν ξέρω τι είναι. Και θα έχει έτσι σκοτάδι δέντρα, δεν ξέρω τι είναι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο σου κυρά μου. Όπως αυτό είναι το χωριό Αχινός. Ναι, δεν έχει κόσμο. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα. Τώρα, ρε. Άρε, τώρα ρίσκω. Τώρα έρχομαι, μαλάκα. Μπράβο, μπράβο σου κυρά μου. Όπως από εκεί έχει ένα μαγαζί. Από εκεί έχει το φαρμακείο είναι. Το καφενείο είναι. Από εκεί. Από εδώ είναι το γήπεδο. Το οποίο, εντάξει και τέτοια ώρα δεν έχει στο γήπεδο. Εδώ το καλοκαίρι γίνεται το αντάμωμα. Εδώ γίνεται το αντάμωμα. Είναι το αντάμωμα. Ξέρετε, το αντάμωμα είναι εντάξει. Άντε ρε Αλεχάνδρο αγάπη μου. Αλεχάνδρο. Να σε δει ο Δημητράκης. Α, δεν είναι ο Αλεχάνδρος, μαλάκα. Μπράβο, μπράβο σου κυρά μου. Α, δεν είναι ο Αλεχάνδρος, όχι. Αλεχάνδρο. Να ρε, εδώ είναι το καλοκαίρι, γίνεται το αντάμωμα. Τραγουδιστές, τέτοια και τέτοια πράγματα δηλαδή. Μπράβο, μπράβο σου κυρά μου. Το γήπεδο είναι. Και στο βάθος πήγαμε και καθόμασταν και το καλοκαίρι τώρα. Το πες και το κάνες κι εσύ.